Ζει Κύριος ο Θεός. Όσο περπατάς και ζεις μέσα στη φύση, στο δάσος, καταλαβαίνεις γιατί καίνε τα δέντρα, γιατί μισούνε τη φύση και καίνε τα δάση, όλοι αυτοί οι ασυνείδητοι, διότι είναι πράκτορες. Καταλαβαίνεις γιατί δεν θέλουν τον άνθρωπο να ενωθεί με τη φύση, θέλουν να τον αποκόψουν, για να κρατήσουν τους ανθρώπους μέσα στις πολιτείες του Αντιχρίστου. Πρέπει να επανέλθουμε στη φύση, να ζούμε μέσα στο δάσος, ελεύθεροι. Το σύστημα θέλει τον άνθρωπο εγκλωβισμένο και φυλακισμένο μέσα στις πόλεις φυλακές, για να τον έχουν εξαρτημένο, και ό,τι χρειάζεται για τον βιοπορισμό του ο άνθρωπος να θέλει χάραγμα για να ανταπεξέλθει και να συναλλαγεί έτσι με το σύστημα και με το καθεστώς. Να θέλουν χάραγμα να δώσουν στους ανθρώπους για να αγοράσουν, να πουλήσουν. Πρέπει να μάθουμε να ζούμε με το τίποτα. Πρέπει να ελευθερωθούμε. Έχει μεγάλη αξία το να είσαι ελεύθερος, να περπατάς μέσα στη φύση, στο δάσος, να φτιάξεις ένα καλυβάκι, να οργανωθείς σιγά σιγά για τον βιοπορισμό σου και να μπορείς να ζήσεις. Στο βουνό θα βρεις πηγές. Λίγο περπάτησα πιο κάτω και βρήκα 2 πηγές. Βρισκόμαστε στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα κοντά και είναι ευλογημένα εδώ τα μέρη. Και περπατάμε και βρίσκουμε κάποια σημεία τα οποία σε αυτά τα μέρη σε λίγο καιρό θα είναι γεμάτα από χριστιανούς. Θα δείτε το πώς θα εξελιχθεί το πράγμα. Νέες κοινότητες θα δημιουργηθούν σε λίγο καιρό. Γι' αυτό και μην πτωείστε, και είναι τα δάση αυτοί για να μας αποκόψουν. Εμείς θα πρέπει να αντισταθούμε σε αυτό και να βγείτε όσοι είστε κοντά σε ορεινά μέρη, σημεία, σε χωριά, και να κάνετε περίπολο, να φυλάξετε τα δάση, να φυλάξετε τα δάση, τα δέντρα, τη φύση. Μην περιμένετε από τις κρατικές υπηρεσίες, ούτε από τα τρίγωνα να σας φυλάξουν τα δάση. Τα δάση θα τα φυλάξουμε μόνοι μας. Έτσι λοιπόν καλό είναι ο άνθρωπος να βγει στη φύση, να ζήσει, να κάνει ένα βήμα, να φτιάξει ένα καλυβάκι και σιγά σιγά να οργανωθεί. Και λίγο παραπέρα κάποιοι άλλοι, λίγο παραπέρα κάποιοι άλλοι πάλι να ζουν. Έτσι, μία μικρή κοινότητα και ο ένας με τον άλλον, να υπάρχει αγάπη, συνεννόηση και να μην υπάρχει φαγωμάρα. Να προσέχετε με αυτούς που θα φύγετε στα όρη, να προσέχετε ποιοι θα είναι, διότι και εκεί ίσως να εισχωρήσουν πρακτοράκια για να διαλύσουν τις ορθόδοξες χριστιανικές κοινότητες, και όχι μόνο να διαλύσουν, να τις καταδώσουν κιόλας στους εχθρούς, στον Αντίχριστο, γιατί είναι άνθρωποι που έχουν φθόνο και κακία και μίσος για την ελευθερία. Λοιπόν, ετοιμαστείτε και βγείτε στα βουνά. Εγώ δεν σας είπα να εγκαταλείψουμε τον αγώνα. Όλοι ξέρουμε ότι δίνουμε αγώνα κάτω και είμαστε αυτοί όπου ήδη καλούμε το λαό του Θεού σε αντίσταση. Όμως πρέπει να έχουμε και ένα σχέδιο Β, πλάν B. Όλοι έχουν πλάν B και οι εχθροί έχουν ένα σχέδιο Β. Έτσι και εμείς. Κάνετε τι κάνετε, μένετε που μένετε. Θα σας δώσει ο Θεός την πληροφορία το πότε θα φύγετε, δεν θα σας το πω εγώ. Καλό είναι όμως να έχετε και ένα σχέδιο Β. Ένα σχέδιο το οποίο θα μπει σε εφαρμογή σε μια δύσκολη κατάσταση. Να έχετε όλη την ευχή του Κυρίου και κάντε αυτό το βήμα.
πάρτε την οικογένειά σας και με άλλους ανθρώπους και βγείτε για περίπατο στα βουνά. Τα βουνά είναι ευλογημένα. Είναι ευλογημένα τα ελληνικά βουνά και θα σώσουν πολύ κόσμο. Ζει Κύριος ο Θεός των δυνάμεων και θα ζει αιωνίως. Αμήν.